Γεια σας από Άμβησα. Ελάτε να παρακολουθήσουμε μαζί το κλάδεμα καρποφορίας σε ένα δέντρο από το φίλο μας τον Παναγιώτη. Ξεκίνησε από τη βάση της ελιάς, χτυπώντας με μια τσάπα τα άγρια που έχουν βγει μέσα στο χώμα, και αφού τα ξερίζωσε όλα, πήρε το αλυσοπρίωνο και άρχισε να κόβει με προσοχή τα άγρια που έχουν βγει πάνω στον κορμό της ελιάς. Ένας άνθρωπος που κλαδεύει επαγγελματικά πολλά δέντρα την ημέρα δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει σκεπάρνη ή ψαλίδα για αυτό το λόγο, δεν συμφέρει. Μετά ανέβηκε στο δέντρο και άρχισε το αρέωμα από το κέντρο της ελιάς. Εδώ τώρα θα επιλέξει ποια κλαδιά θα κόψει, ούτως ώστε να ανοίξει στη μέση την ελιά και να μπαίνει φως παντού. Πάνω από κάθε κεντρικό κλαδί θα κόψει κάποια από τα κλαδιά που πάνε ίσια πάνω, με μέτρο βέβαια, και θα αφήσει αυτά που γέρνουν προς τα κάτω για να αποτελούν τις ποδιές, που είναι το πιο παραγωγικό τμήμα του δέντρου. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι τα κλαδάκια που τα χτυπάει ο ήλιος και ο αέρας βγάζουν τις πιο μεγάλες και με μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε λάδι ελιές από αυτά που σκιάζουν. Προτεραιότητα στο κόψιμο έχουν κλαδιά που είναι σε λάθος κατεύθυνση και πέφτουν πάνω σε άλλα γερά κλαδιά, κλαδιά που είναι ξερά ή αδύνατα και κλαδιά που έχουν καρκινώματα, για να περιορίσουμε την εξάπλωση του βακτηρίου και να προστατέψουμε το δέντρο. Τους μεγάλους λέμαργους που πάνε πολύ ψηλά στο δέντρο δεν τους κόβει όλους, αλλά κάποιους τους κόβει την κορυφή και τους αφήνει να σκιάζουν τη μέση του δέντρου. Αν τους κόψει όλους, πρώτον θα χάσει καρπό και δεύτερον το δέντρο θα πετάξει πολλούς νέους λέμαργους σαν αντίδραση. Όταν κάνουμε κλάδεμα καρποφορίας σε ένα δέντρο, αφαιρούμε περίπου το 30% του φυλλώματος. Όταν δηλαδή κοιτάμε το δέντρο από μακριά, θα πρέπει να βλέπουμε στο περίπου κάτι που είναι πίσω του. Την προηγούμενη χρονιά όλη αυτή η περιοχή με τα εκατομμύρια δέντρα δεν είχε καθόλου καρπό. Οπότε φέτος λογικά είναι χρονιά καρποφορίας. Γι' αυτό και με προσοχή γίνεται το κλάδεμα, έχοντας στο μυαλό να μην χάσουμε καρπό. Ο λόγος που κάνουμε το κλάδεμα καρποφορίας είναι να αερίσουμε το δέντρο, ούτως ώστε να δώσει ποιοτικό καρπό με μεγαλύτερο ποσοστό λαδιού και να διευκολύνουμε και τον άνθρωπο που θα κάνει ελαιοσυλλογή, γιατί θα μπορεί εύκολα το ελαιοραδεστικό να εισχωρήσει παντού στην ελιά, χωρίς να κάνει ζημιά στο δέντρο. Και το άλλο σημαντικό είναι ότι το δέντρο θα δημιουργήσει καινούργια μικρά κλαδάκια, τα οποία του χρόνου θα είναι παραγωγικά, και με αυτόν τον τρόπο δηλαδή φροντίζουμε να έχουμε και την επόμενη χρονιά καρπό. Αυτό το είδος του κλαδέματος ενδείκνυται ιδιαίτερα για τις ξερικές και φαγώσιμες ελιές, όπως είναι αυτές εδώ. Πότε γίνεται τώρα αυτό το κλάδεμα? Για μας εδώ που είμαστε ψηλά, αυτό το κάνουμε το Μάρτιο. Για όσες ελιές είναι σε παιδινά μέρη, μπορεί να ξεκινήσει και από Γενάρη. Γενικά, ό,τι κλάδεμα και να κάνουμε θα πρέπει να έχουμε τελειώσει πριν αρχίσει η βλάστηση της ελιάς στην άνοιξη. Επόμενο στάδιο θα είναι το ψέκασμα με χαλκό. Εγώ που είμαι ερασιτέχνης και έχω χρόνο στη διάθεσή μου, κάνω κάτι ακόμα όταν φτάνω σε αυτό το στάδιο. Σε κάθε κόψιμο που κάνω στο δέντρο, βάζω βορδιγάλιο χαλκό 10% πάνω σε κάθε τομή και όταν στεγνώσει το βάφω με πλαστικό οικολογικό χρώμα για να προστατεύσω τις τομές από εισχώρηση βακτηρίων. Κοιτάξτε τώρα εδώ πόσο όμορφα έχει ανοίξει το δέντρο ο Παναγιώτης. Χαίρεσαι να το βλέπεις και να το μαζεύεις. Αυτό το δέντρο το μαζεύεις πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Εδώ σας χαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο που θα κάνω σύντομα με θέμα το κλάδεμα και θα ακολουθήσουν και μερικά βίντεο λόγω εποχής με μπολιάσματα. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μου, σας παρακαλώ κοινοποιήστε τα να το δει και όποιος φίλος σας ενδιαφέρει. Γεια και χαρά σας!